Γεια σας, είμαι ο Τζόζεφ Ρόζα και αυτός είναι ο Ανώνη Τσακούρας και θα δω ξέρουν τα λόγια. Θα κάνω καυκά. Άρα Τσακουρά. Έλα, να σε πεις καλήσω, Εσένει. Come la vedi? Non vendo letto. Guardi. Μαρίνα, είσαι με τα καλά σου. Συγγνώμη. Αντιλαμβάνεσαι γιατί πόσο μιλούμε. Θα δώσεις του Νικήτα 4 εκατομμύρια ευρώ. Δεν έπρεπε να σου το πω. Μαρίνα, για όνομα του Θεού. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, μην δώσεις αυτά τα λεφτά του Νικήτα. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο χαίρομαι εγώ που σε βλέπω. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο είναι στεναχωρέθηκα που δεν σ' άκουσα να μιλούν για μας στο σπα. Φρόντιζε για τον άντρα σου. Που τη στιγμή που έφυγα και άφησα εδώ, την κίνηση του εργατικού ώρα θα την έκανα. Και έτσι καλέξα να το κάνουμε στο tennis club, να μας δει όλος ο κόσμος και να γίνουμε ρεζίλ. Πληγώθηκε ο εγωισμός του. Ήθελε να εκδικηθεί. Δεν τα πιέντζα σου πάντως. Δεν πειράζει, αγάπη, με στεναχωριέσαι. Σύντομα να είμαστε μαζί, κανονικά σαν ζευγάρι, και να κλείσουν τα στόματα. Χρειάζομαι ακόμα χρόνο.